Λέγομαι Γιώργος Χριστοφιλόπουλος του Αθανασίου και της Δήμητρας και είμαι 85 χρονών, γεννήθηκα τον Μάιο του 1936. Έχω εκδώσει 4 βιβλία των 500 σελίδων το κάθε ένα, με 400 περίπου ασπρόμαυρες ιστορικές φωτογραφίες μέσα, και τώρα είμαι στον 5ο τόμο που θα εκδοθεί εντός του έτους. Έχω γράψει, ο κάθε τόμος έχει 105 κεφάλαια. Το Περιστέρι ήταν τοπονύμιο τα παλιά χρόνια. Στα συμβόλαια του Δήμου Αθηναίων γράφανε εις θέσιν Περιστέρι. Το Περιστέρι είναι η τοποθεσία που ήταν ο αρχαίος Δήμος Χολαργού. Το 1920 στην απογραφή στο Περιστέρι ήταν 123 κάτοικοι, απογράφηκαν, οι οποίοι ήταν τσοπαναρέοι και ξωμάχοι και άνθρωποι των ιδιοκτητών. Το 23. Το 22 έγινε η Μικρασιατική καταστροφή και το 23 υπογράφηκε η συνθήκη της Λοζάνης, με την οποία έγινε η ανταλλαγή των πληθυσμών. Με βάση αυτό ήρθαν στο Περιστέρι μερικές χιλιάδες κάτοικοι. Εδώ στο Περιστέρι ήρθαν οι ίδιοι οι πρόσφυγες και φτιάξαν το Περιστέρι. Το Περιστέρι είναι προσφυγούπολη. Είχε 123 κατοίκους, σας λέω, και το 24 μετά τη συνθήκη της Λοζάνης ο πληθυσμός έγινε 7.500 και ήρθανε πρόσφυγες από την Καπαδοκία. Καπαδοκία είναι η Κεσάρια. Ήρθανε από τη Σμύρνη πάρα πολλοί, Σμυρνοί, οι Σμυρνιές. Ήρθαν από την Κωνσταντινούπολη, πολίτες τους λέγανε. Κωνσταντινούπολίτες, πολίτες. Και από διάφορα άλλα μέρη, όπως το Σεβδίκιοι, μια συνοικία της Σμύρνης, και το Κορδελιό. Αλλά το Σεβδίκιοι άφησε εποχή, γιατί είναι οι Σεβδικαλίδες, τους λέγανε. Σεβδίκιο σημαίνει χωριό του έρωτα. Οι Σεβδικαλίδες που ήρθαν εδώ στο Περιστέρι, Βεζιριανέοι και άλλοι, έφεραν πλούτο. Δηλαδή είχαν τεχνογνωσία γύρω από τα βουστάσια και φτιάξαν εδώ στο Περιστέρι βουστάσια. Χάρη σε αυτό το Περιστέρι δεν πείνασε. Το Περιστέρι ήταν αγροτική περιοχή και κτηνοτροφική και υπήρχαν ανατολικά της πόλης σταροχώραφα και βρώμες και τέτοια, ενώ κάτω στο ποτάμι ήταν η Κολοκυθού που έβγαλε λαχανικά, πολλά λαχανικά, και χάρη σε αυτά, χάρη στα λαχανικά και χάρη στα βουστάσια, το Περιστέρι δεν πείνασε και δεν είχε πολλούς νεκρούς τον καιρό της πείνας στην κατοχή. Και ήρθαν μερικοί ερευνητές εδώ και ψάχανε να βρούνε εκατόμβες νεκρών και δεν βρήκανε. Και με ρωτήσανε τότε, τι έγινε, δεν πεθάνανε οι περιστεριώτες? Όχι, δεν πεθάνανε. Χάρη σε αυτά τα δύο, χάρη στα βουστάσια και χάρη στους λαχανόκηπους και χάρη στην αλληλεγγύη. Γιατί το Περιστέρι είναι πόλης, λέει ο Δήμαρχος,
φιλάδελφοι. Πράγματι, ο ένας βοήθαγε τον άλλον. Δηλαδή οι πόντιοι τους ποντίους, οι Κωνσταντινοπολίτες τους δικούς. Δηλαδή δεν άφηνε ο άλλος να πεθάνει ο δικός του άνθρωπος ή ο συντοπίτης του, ο γείτονα, που είχαν έρθει μαζί από την προσφυγιά. Πήγανε πρόσφυγες και ήρθαν στο Περιστέρι και κατασταθήκαν στα δημοτικά, ονομάστηκε αυτό. Τα δημοτικά ήτανε παραπήγματα. Παραπήγματα υπήρχαν και στην Κοκκινιά και αλλού. Όχι παράγες ακόμα, παραπήγματα. Παραπήγματα τι ήταν, δηλαδή καρφωτές ανίδες, δοκάρια κλπ. Και έμπαινε ο αέρας, η σκόνη, άκουγε ο ένας τι έκανε ο άλλος, οι άλλοι χορεύανε, είχαν χαρά, οι άλλοι είχαν πένθος. Ήταν μια κατάσταση δύσκολη, πολύ δύσκολη. Εκεί λοιπόν ήταν τα δημοτικά παραπήγματα και οι πρόσφυγες προσπαθήσανε οι άνθρωποι να οργανωθούν και φτιάξανε ένα σωματείο που ονομάστηκε Χρυσαλίδα, αναγέννηση, ξαναφτιάχνουμε τη ζωή μας. Δηλαδή είχαν μια αισιοδοξία μέσα τους να παλέψουν να κερδίσουν τη ζωή τους.